να δούμε την επόμενη ομάδα. Ομάδα νούμερο 35, Σαβλάχη, με το όχημα Σαβλάχη. Καλά το πάμε. Γεια σας. Όπως λένε. Καλησπέρα σε όλους. Βλέπετε ότι το εφοδιάσαμε για να φτάσουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε. Και όπως ξέρουμε, Ιχα! Ιχα! Πάμε για παρουσίαση, Σαβλάχη μου. Τι έχεις ρε Παναγία, γιατί έχεις βάψει μαύρα. Τι, και τι έχασα μωρέ. Θέλω να πάω από την κόλπο, αλλά δεν ξέρω πώς. Πάρε ρε το Σαβλάχη, γιατί πάει να τη δεις. Δεν παίρνει μπροστά μου ρε παιδιά. Κάνα χεράκι να φύγουμε επιτέλους. Βάλτε τον Σαβλάχο σας πιλότο πάνω. Το Σαβλάχη, προσέχτε. Εφοδιασμένο με Red Bull στις πτέρυγες για να του δώσει φτερά. 3, 2, 1, πάμε! Τρώστε το με μανία! Απίστευτη παρουσίαση. Του κόβηκε ο κόλλος. Πολύ ωραία προσπάθεια. Γεμίσαμε γαλάζια συντρίμια. Βλέπουμε σαργή κίνηση. Βλέπουμε και την Μέρη Συνατσάκη, η οποία κουνάει το καλογυμνασμένο της κορμί σε τρόπο περίεργο θα έλεγα, αλλά πολλοί το βρίσκουν σεξι. Σούσα το Σαβλάχη, προσγειώνεται άτσαλα, να δούμε τη βαθμολογία. Πολύ ωραία βαθμολογία. 8, 7 και 5. 8 και 75 στο τέλος. Πολύ ψηλή βαθμολογία. Και να περάσουμε γρήγορα στην επόμενη συμμετοχή. Είναι η ομάδα νούμερο 36, πρώτη τελευταία ομάδα του δεύτερου Red Bull Φλούτακα εδώ στην Αθήνα, οι μοτοναύτες. Παποσίπε 1-0-1, παπάκια. Μόλις το φέραμε από κόντρα στα λιμανάκια το παπάκι, το έχουμε κάνει του πάνω, πιστεύουμε να φτάσουμε στους κριτές και θα τους περάσουμε. Είναι πρισμένο.